Το όνομά σου? Λάμπρος Δημητρίου. Πόσο χρόνο είσαι? 9. Για πες μας ρε Λάμπρο, πριν την κατασκήνωση τι περίμενες? Δεν περίμενα κάτι διαφορετικό. Είναι τέλεια. Έκανα φίλους πολλούς. Μια χαρά. Πώς περνάς, πώς τρως, πώς σου φαίνεται το φαγητό, η θάλασσα, οι δραστηριότητες, η πισίνα, ο χορός? Ο χορός είναι τέλειος με το σάκι-σάκι. Και τα φαγητά είναι ωραία. Η θάλασσα, όλα υπέροχα είναι. Πες μας την αγαπημένη σου στιγμή. Στη πισίνα χθες στο cool party. Στο cool. Ωραία. Και κάτι που έχεις κάνει για πρώτη φορά εδώ? Ορειβασία. Έκανες? Ναι. Πότε? Χθες. Αλήθεια? Μάλιστα. Πες μας για το φαγητό, σου αρέσει εδώ? Ναι, εντάξει. Περνάς ωραία με τα παιδιά? Μια χαρά. Ποιος είναι ο αγαπημένος σου φίλος? Ο Νίνος. Τέλεια. Θέλεις να ξανάρθεις στην κατασκήνωση? Ναι. Δεν νομίζω να θες να φύγεις. Όχι. Ωραία. Θα αφήσουμε το σάκι-σάκι. Θα το θυμάσαι αυτό για πάντα. Ευχαριστούμε πολύ. Πώς περνάς εδώ καθημερινά, τι κάνεις? Περνάω τέλεια καθημερινά. Το μεσημέρι είναι η κίνηση ησυχίας. Πρέπει να κοιμηθούμε ή να ξαπλώσουμε ή να κοιμηθούμε μέσα στο δωμάτιο. Και το βράδυ πάμε στο τέτοιο, Στο θεατράκι. στο θεατράκι. Και Τι σ' αρέσει εδώ πέρα που κάνεις και θα ήθελες να ξαναέρθεις γι' αυτό, για να το ξανακάνεις? ήθελα να κάνω καστικά και το τραμπολίνο και το σεβάγιο. Άρα θες να ξαναρθείς του χρόνου? Ναι. Θα σε περιμένουμε ρε Βικτόρια, έτσι, μπράβο. Ποιο είναι το όνομά σου? Η Βάση. Ωραία, είσαι η Βάσου. Το επίθετό σου? Παχάρη. Πόσο χρονών είσαι? Πόσο? 8. 100 άκουσα. Ωραία. Σ' αρέσει την κατασκήνωση? Ναι. Και άλλα πράγματα πες μου. Πες μου τι σ' αρέσει, πώς περνάς κάθε μέρα. Μ' αρέσει να φτιάχνω πισίνα, να χορεύω στο θεατράκι, να τρώω. Αυτό. Τρως πολύ? Ναι. Πόσο πολύ? Πάρα πολύ. Μάλιστα. Τι περίμενες πριν έρθεις στην κατασκήνωση? Φοβόσουνα για εδώ? Ναι. Τι σκεφτόσουνα? Το σκοτάδι. Το σκοτάδι, Ναι. Αλλά τώρα είσαι εντάξει με το σκοτάδι. Σε βλέπω, κοιμάσαι. Με ανοιχτά μάτια έτσι. Ωραία. Θέλεις να ξαναρθείς και του χρόνου, δηλαδή σ' άρεσε ή δεν σ' άρεσε? Θέλω να ξαναρθώ και το χρόνο γιατί μ' άρεσε. Για πόσες μέρες θες να κάτσεις του χρόνου, για παραπάνω? Για 40. 40 μέρες, ωραία. Θα το έχουμε υπόψη μας. Γεια. Το όνομά σου Μιχάλη. και το επίθετο? Ασημάκη. Πόσο χρονών είσαι? 11. Έχεις έρθει πρώτη φορά κατασκήνωση? Ναι. Πες μας πόσο εύκολο ήταν να κάνεις φίλους εδώ. Ήταν πάνω εύκολο. Πήγα σε σπιτάκια με τον τέτοιον, με τον αμαρτάκι μας. Κάναμε πολλές φιλίες. Κάνουμε παρέα συνέχεια, παίζουμε μπάλα, τα πάντα. Είναι κατασκήνωση, δηλαδή είναι πολύ ωραία. Τι σκεφτόσουν πριν έρθεις κατασκήνωση? Πριν έρθω, εγώ ήξερα στη φαντασία μου που θα ήταν ένα μεγάλο κτίριο, μεγάλο, που θα μέναμε εκεί. Θα ήταν φιλίες, πισίνες, τέτοια, διάφορα πράγματα. Φοβόσουν? Όχι, Αγχωνόσουν? λίγο. Λίγο. Ωραία. Πες μας τώρα που ήρθες στην κατασκήνωση πώς περνάς? Πολύ ωραία. Καθημερινά. Καθημερινά. Περνάμε πολύ ωραία. Πάμε πισίνες, θάλασσα.
Παίζουμε μπάλα με τα παιδιά, μπάσκετ, χορεύουμε, Παίζετε παιχνίδια. παίζουμε παιχνίδια, κάθε βράδυ πάμε θεατράκι, περνάμε πολύ ωραία. Τρώτε καλά. Ναι, Ωραία. Πες μας τώρα ποια ήταν η αγαπημένη σου στιγμή μέσα στην κατασκήνωση. Μέχρι τώρα. αυτό δεν μπορώ να του πω. Πρέπει να το πεις. Η πρώτη μου φορά, η αλήθεια θα του Ναι. που ήμασταν με τα παιδιά σε ένα παγκάκι εκεί, κάπου ήταν πολλά δέντρα, ήταν κορίτσια, κάναμε φιλίες, τέτοια και μία μου άρεσε. Και μία σου άρεσε. Ωραία. Και πες μας και πριν την κατασκήνωση, Πριν, είχες κάνει κάποια από αυτές τις δραστηριότητες ή έκανες κάποια δραστηριότητα εδώ για πρώτη φορά? έκανα λίγο στο σπίτι, Μμμ. παίζαμε μπάλα με τον μικρό μου αδερφό, το μαθαίνα λίγο box. Μμμ. Εδώ στην κατασκήνωση που ήρθες, ποια δραστηριότητα έκανες για πρώτη φορά? Την πρώτη φορά για μένα η πιο ωραία ήταν την μπάλα και η τοξοβολία. Έχεις ξαναπαίξει όμως μπάλα? Ναι. Τοξοβολία έχεις ξανακάνει? Όχι. Η πρώτη φορά όμως η τοξοβολία ήταν πολύ ωραία. Σε πισίνα έχεις ξαναμπεί? Ναι, μια φορά, 3 φορές σε 80 πράγματα που έχουν τσουρίσει στις κρέτες. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλεις να ξαναέρθεις του χρόνου? Ναι. Σίγουρα? Ναι. Θα σε περιμένουμε, ρε Μιχάλη. Ναι.